Βασίλης, για το άθρο στα Νίκο 25. Road 1, κατηγορία skate. Θα δείξουμε το τέτοιο. Και έξω το και βλέπω από τις 6 στο 7 στο 8. Όποτε μου πεις να βάλω το timer. Και καλά βάζεις από τα χειρουργικά πάνω, θα κυρώσεις που θα κυρώσεις. Έρχονται ερωτήσεις. Όχι, δεν βλέπω κάτι. Περίμενε. Περίμενε, μην κάνεις τίποτα. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, είσαι στο μισό λεπτό. Πάμε, δώστε. 45 δευτερόλεπτα, πάμε. Μπράβο, 50 δευτερόλεπτα, πάμε. Μπράβο. Ενάμιση είσαι, πάμε. Ένα 45. Ένα 50. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Παραλίγο χάσεν. Κώστα, νομίζω την άλλη φορά, την άλλη φορά κοκκίνιζε το rest. Έλα. Το rest νομίζω την άλλη φορά κοκκίνιζε. Μας νοιάζει και συνεχόμενα να το γράψει. Έχεις 20 δευτερόλεπτα ακόμα. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, ανέβασε την κουπιά. Ανέβασε. Μπράβο. Μισό λεπτό έχεις κάνει. Είσαι 40 δευτερόλεπτα, πάμε. Πάμε, ανέβασε λίγο. Μπίλι, ανέβασε. Έκανες 50 δευτερόλεπτα τώρα, πάμε, ανέβασε. Ωραία, κατέβα, απευθείας, έλα, πάμε.
Ανέβασε λίγο. Μπράβο, άλλα 25 δευτερόλεπτα, πάμε. Πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Άμα μπορείς να το κρατήσεις. Αλλά μείνε, αν μπορείς να μείνεις στο 20, μείνε στο 20. Μείνε στο στόχο αυτό δηλαδή. Εντάξει, μην τα κοιτάς τα πάντα. 20-22. Έχεις μισό λεπτό ακόμα. «25 ακόμα. «15. Εσένα πρέπει να κάνω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Χαλαρά το ροβιλί. Δεν είναι το Ναι. Είναι ένα δεν έχει. Ανέβασε λίγο κουπιές, Βασίλη. δεν έχει μετρήσει από εκεί. Είσαι 50 δευτερόλεπτα, πάμε. Καλά τώρα θα βάλω. Πάμε. Δώσ' του λίγο, δώσ' του να φύγει. Πάμε, φύγε. Μπράβο. Σπρώχτω λίγο παραπάνω, πάμε. Καλά είναι. 5. Μπράβο. 6. 7. 8. 9. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. 10. Καλά είσαι, Μπίλη. 11. Πάμε, δώσ' του. 12. Έχεις 20 δευτερόλεπτα ακόμα, πάμε. 4. 15 δευτερόλεπτα, πάμε. 5. 16. Πάμε, δώσ' του γρήγορα. 17. 5, 4, 8, άλλο 3, 2, 19, 1. Τις δείχνεις εδώ, Ναι. Είσαι πάνω από τον προπολογισμό. Εντάξει. Μπιλί, κράτα μια κουπιά 1400 για να φεύγει το row, για να είσαι στα 20 σίγουρα μετά. Έχεις ακόμα 25 δευτερόλεπτα, ξεκούρασες. Πάμε, έλα, τελευταία είναι. «15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, Γιάρα, τελευταίος γύρος είναι, πάμε.
Μπράβο, εκεί είσαι καλά. Μπράβο. Διατήρησε εκεί. Ανέβασε λίγο. Πέντε θερμίδες, πάμε. Πάμε, έλα. Μπράβο. 3. Δώσ' το, ανέβασε λίγο. Πάμε. Να φύγει. Έλα, φύγε, εξαφανίσου. Φύγε. Τάπα, χωρίς άβρεχο τώρα. Μην γίνεις κάτω καθόλου, Βασίλη, πάμε. Μπράβο. Πάμε ρε, έλα. 3, έτσι, μπράβο. Τελείως, δεν έχεις άλλο. 4. Ανέβασε, Μπίλι, πάμε. 5. 6. 7. 8. Πάμε, μισό λεπτό ακόμα, πάμε. 9. Πάμε. 10. Πιέσε το τώρα. Ανέβασε. Μπράβο. 11. Πάμε, δώσ' του. Αυτό είναι, μπράβο. 20 δευτερόλεπτα, πάμε. 3. Μπράβο, καλά πά. 14. Πάμε, ρε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.